κάνανε τους challenge. Θα πρέπει να τους πεις μία πολύ πιστική ιστορία με τις 4 λέξεις αυτές. String, πόσο δύσκολο είναι να πεις τη λέξη string. Olympic stores, πανεύκολο. Το έχω. Ακουστικά και καφενείο. Έλα, τι κάνεις? Καλά, τώρα βάζω παπούτσια και φεύγω. Ωραία, ωραία. Φίλε, δεν θα πιστέψεις τι έγινε. Λοιπόν, ήμουν Εγνατία, πέρασα από τα Olympic Stores και είδα ένα string. Το πήρα, ήταν γαμάτο. Και μετά πήγα, με πήρε ο παππούς μου τηλέφωνο και με είπε να πάω από το καφενείο που ήταν με τους φίλους του και είχα βάλει και τα ακουστικά με στη σακούλα. Και έτσι όταν πήγα να τα βγάλω, αντί να βγάλω τα ακουστικά, έβγαλα το string και το είδαν όλοι. Καθόλου, αλήθεια σου λέω. Ναι, Έλενα, θέλω να σου πω ότι η φίλη σου είναι τόσο εφάνταστη. Έχουμε κλάψει όλοι με την ιστορία που σου έχει πει, δεν είναι αλήθεια, να ξέρεις. Και μόλις κέρδισε ένα ζευγάρι παπούτσια από Olympic Stores.